Πώς μπορεί να αλλάξει ο κόσμος, μπαμπά? Όταν η προσφορά στον συνάνθρωπο και η αγάπη για την προστασία του περιβάλλοντος γίνονται πράξη. Όταν οι καινοτόμες ιδέες υλοποιούνται καλύπτοντας βασικές μας ανάγκες. Όταν δεν ξεχνάς ότι σε αυτόν τον κόσμο δεν είσαι μόνος. Όταν η αγάπη για τον τόπο μας ταξιδεύει σε όλο τον κόσμο. Όταν οι νέοι διεκδικούν, τα όνειρα παίρνουν σάρκα και οστά. Όταν τιμάς το παρελθόν, μπορείς να ονειρεύεσαι για το μέλλον. Να αγωνίζεσαι, παιδί μου. Να αγωνίζεσαι. Χαράλαμπος Ναυροζίδης, υποψήφιος περιφερειακός σύμβουλος. Στις 8 Οκτωβρίου με τον Γιώργο Χατζημάρκο συνεχίζουμε να πηγαίνουμε μπροστά τον Νότιο Αιγαίο.